ονομάζομαι Ιωάννης Καποδίστριας. Με κάνατε πρώτο κυβερνήτη της ελεύθερης Ελλάδας. Οι περισσότεροι με γνωρίζετε επειδή τάχα έφερα την πατάτα στην Ελλάδα. Θα με έκανε περήφανο να διαβάσετε για όλα αυτά που έκανα 20 χρόνια πριν την Επανάσταση για όλους σας. Θυσιάστηκα πολύ πριν με σκοτώσετε στο Ναύπλιο. Όμως το έκανα για την Ελλάδα και δεν υπολόγισα το προσωπικό μου πόνο. Να μάθεις για μένα, δεν είμαι αυτό που σου λέει το σχολικό βιβλίο. Ονομάζομαι Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Στα γεράματα μου με έκανες αρχηγό της Επανάστασης. Μετά από λίγο σκότωσες το πρώτο μου παιδί. Με φυλάκισες 2 και 3 φορές. Με κατηγόρησες ως ανάξιο πολεμιστή. Δεν είπα κάτι ακόμα και όταν σκότωσες τον Καποδίστρια, εσύ που είσαι Έλληνας και όχι Τούρκος. Δεν είπα κάτι όταν ήρθε ξένος βασιλιάς, τον υπηρέτησα και αυτόν. Ποτέ μου δεν μίλησα, μονάχα μόνο, όταν σε είδα προσκυνημένο. Αυτό με πόνεσε πιο πολύ και με πονάει ακόμα. Μην μένεις υπηρέτης των άλλων. Μην ξεχνάς. Είσαι Έλληνας. Ονομάζομαι Λασκαρίνα Μπουμπουλίνα. Για να καταλάβεις ποια είμαι, θα σου περιγράψω κάποια στην εποχή σου. Είμαι μια εφοπλίστρια, με βίλες στη Γλυφάδα και στην Εκάλη. Όλοι μιλούν για μένα και οι Έλληνες με θεωρούν ως μια τυχερή πλούσια γυναίκα. Όμως, αύριο ξεσπά πόλεμος με την Τουρκία. Τα πουλάω όλα, δίνω όλα τα λεφτά μου να αγοράσουμε τις φρεγάτες από τη Γαλλία. Αγοράζω καινούρια όπλα για τους φαντάρους μας και αγοράζω μόνιμους σφαίρες και άρματα μάχης, τα οποία τα φέρνω στην Ελλάδα με τα δικά μου πλοία. Προσπαθώ με τις γνωριμίες που έχω με ξένους διπλωμάτες, να μας βοηθήσουν ώστε να νικήσουμε στον πόλεμο. Το ελληνικό κράτος ως ανταμοιβή μου παίρνει με νόμο και τα σπίτια που έχω, μου παίρνει τους τίτλους ιδιοκτησίας σε γη που μου ανήκει νόμιμα. Στο τέλος, μετά από πολλές μάχες που έδωσα εναντίον των Τούρκων, έρχονται Έλληνες στο σπίτι μου και με σκοτώνουν. Ας είναι. Απόλαυσε την ελευθερία σου. Ονομάζομαι Μαντώ Μαυρογένους. Ήμουν αυτό ακριβώς που ποθείτε όλοι. Πλούσια, όμορφη με δόξα και φήμη. Ήμουν μια celebrity της εποχής μου. Όταν πέθανα δεν είχα να φάω, δεν είχα που να μείνω και κανένας δεν με ήξερε. Όχι από λάθος επιλογές, όχι από απερισκεψία. Από την αγάπη μου για την Ελλάδα. Σου τα έδωσα όλα, σε φρόντισα, πολέμησα για σένα και όλοι με ξεχάσατε. Ας είναι. Τουλάχιστον είσαι ελεύθερος. Με λένε Νικήτα Σταματελόπουλο. Με ξέρεις ως Νικηταρά τον Τουρκοφάγο. Ήμουν ανιψιός του Κολοκοτρώνη. Ξέρω ότι με θυμάσαι και με τιμάς ως ήρωα της Ελληνικής Επανάστασης. Μπορεί οι Έλληνες της εποχής μου να μου φέρθηκαν χωρίς σεβασμό, όμως σε κάθε δυσκολία να είμαστε ενωμένοι. Πάντοτε έλεγα ότι ο ηρωισμός χωρίς αρετή γίνεται βαρβαρότητα. Σεβάστηκα την πατρίδα μου και πολέμησα για αυτήν επειδή ονειρευόμουν την οικογένειά μου να ζει σε μέρος ελεύθερο. Η κόρη μου μπήκε σε ψυχιατρίο καθώς με είδε σε άθλια κατάσταση να βγαίνω από τη φυλακή όταν ήμουν γέρος. Δεν κυνήγησα την εκδίκηση ποτέ μου. Ίσως και γι' αυτό με θυμάσαι ως ήρωα και όχι ως καριερίστα πολιτικό. Να τιμάς τους ήρωες ακόμα και με τα πάθη και τα λάθη που έκαναν. Είμαι ο Ρήγας Βελεστηλής. Όπλο στα χέρια μου όπως οι υπόλοιποι ήρωες, δεν κράτησα ποτέ μου. Μόνο έναν σουγιά, όταν ήμουν φυλακισμένος στην Τεργέστη. Προσπάθησα να αυτοκτονήσω παρά να πέσω στα χέρια των Τούρκων. Τα περισσότερα χρόνια της ζωής μου, τα πέρασα μακριά από την Ελλάδα. Θεωρώ τον εαυτό μου όμως ως προτεργάτη της Επανάστασης. Δεν ήταν μόνο ο Θούριος και οι χάρτες τα δώρα μου για την Ελλάδα. Θα σου πρότεινα να διαβάσεις για μένα, για τις αγωνίες μου και τα λάθη μου, αλλά και για τις θυσίες μου προς τον υπόδουλο ελληνισμό πριν καν ξεκινήσει η Επανάσταση. Πολεμούσα τους Τούρκους για πολλά χρόνια πριν ξεσηκωθούν οι Έλληνες. Θα ήθελα να διαβάσεις ολόκληρο τον Θούριο. Πραγματικά, αξίζει. Αφιέρωσε μία ημέρα στους ήρωές σου. Σου αφιερώνω ένα στίχο από τον Θούριο, εκεί που γράφω. Σε κράζει η Ελλάδα. Σε θέλει, σε πονεί. Ζητά τάφνη συνδρομή σου, με μητρική φωνή.